και σας παιδιά. Σήμερα εγώ θα φτιάξω ψαράκια. Κοιτάξτε, έχουμε αγοράσει αυτό. Έχουμε πάρει το ενεδρείο Magical. Λέγεται Magical γιατί όταν πατάς αυτό το κουμπάκι βάζει φωτάκια και τα ψαράκια πάνε έτσι. Να τα ψαράκια μας. Τι είναι αυτό? Ψαράκια. Ας συγκυρίσουμε το νύχτα. Τώρα για να δούμε τι έχει μέσα. Τι στην οργή είναι αυτά. Ένα τέλειος μέρος το έχω μείνει. Ένα, τρία σακουλάκια είναι αυτά και δεν ξέρω τι είναι αυτό το πράγμα. Αυτό είναι για να βάζεις νερό και να έτσι. Τώρα, αφού κάναμε όλα αυτά, τώρα αρχίζουμε να... Αυτό είναι το νερό που βάλαμε. Αυτό είναι το νερό που θα... Αυτό είναι το ψηλάκι που θα ανακατέψουμε. Και να τα χρώματα. Το αγαπημένο χρώμα, όχι, ροζ και άσπρο. Ξεκινάμε να φτιάχνουμε. Και τη σκονούλα πρώτα βάλουμε. Βάζουμε όλη τη σκόνη. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Είναι τέλειο. Και τώρα ανακατεύουμε παντού να πάει. Παντού. Ανακατέψαμε το μυαλό μας και τώρα αρχίζουμε για να διαλέξω. Τι θα διαλέξω εσείς? Τη χελώνα. Ωραία. Πρώτον παίρνουμε το μόχο. Βάζουμε εδώ στο κεφαλάκι. Όπα. Θα περάσουμε τέλεια σήμερα, παιδιά. Πάντω εδώ θα βάλω μου. Τώρα βάζουμε εδώ. Τελειώσαμε με αυτό. Τώρα βάζουμε το άσπρο. Το αγαπημένο. Ωραία, βάλαμε τα... Κάτσε, δεν το έβρεξα. Δεν πειράζει. Το φτιάχνω. Δεν ξέρω. Μέχρι να γίνει αυτό, θα κάνουμε εμείς άλλο. Ωραία. Εγώ ξεκινάω με αυτό. Τώρα παιδιά βάλουμε και μέσα τον υπόκαμπο. Αυτό είναι νομίζω έτσι. Θα σας δείξω μετά το φίλο. Εμείς τώρα φτιάχνουμε. Πού είναι? Με το ροζ.
σήμερα, παιδιά, εσείς άμα είστε τέλεια, δηλαδή και σας αρέσει αυτή η μέρα, κοιτάξτε το βίντεο. Είναι πανέμορφα. Ωραία, τώρα θα βάλουμε το σκουμπίσω το πάνω. Χόντρι είναι πολύ γρήγορα. Αυτό χόντρι είναι. Η μύτη έσπασα. Η μύτη έσπασα. Όπα. Έτσι είναι και αυτό. Ωραίο. Τώρα το βάζουμε εδώ μέσα. Φλόκουνι. Είναι μύτη. Ας πούμε κατέψω λίγο το νερό. Αυτά ας περιμένουμε. Εγώ θα κάνω αυτό. Θα το φέρω κοντά μου. Είναι άλλο δεν μπορώ εκεί. Θα τελειώσουμε αυτό το χρώμα. Θα πάρουμε αυτό το χρώμα. Ωραία. Τώρα το τελευταίο είναι το άσπρο. Ωραία. Έτοιμο το ψαράκι μας. Το βάζουμε με στο νερό. Αυτό είναι. Τώρα είναι έτοιμο το ψαράκι μας. Αλλά πριν το βγάλουμε πρέπει να κάνουμε αυτό το αστεράκι. Πρώτα θα κάνουμε το αστεράκι και μετά θα το βγάλουμε. Ωραία, το βάζω το... Παιδιά, αφού έχουμε τόσο, θα βάλουμε και ένα από πάνω, θα βάλουμε ροζ. Όλο θα το καλύψουμε με ροζ. Έχουμε βάλει τώρα το αστεράκι και άλλο ένα τέτοιο και το ψαράκι. Τώρα τα βάζουμε μέσα. Βάζουμε πρώτα το αστεράκι μας. Παλάκια, όμορφα. Θα γίνω το κοίταξε από κάτω. Έμεινε μια μακάμα. Το βάζουμε μέσα. Τώρα το ψάρι. Τέλεια τα περνάω σήμερα. Και εσείς τα περνάτε. Άμα κάνετε και βίντεο κάτι. Γεμίζει.
φτιάξω για να λειτουργήσει. Τον έπιασα. Θα σε βάλω εδώ μέσα, εντάξει. Τώρα, παιδιά, αλλάξαμε μπαταρίες και αρχίζουμε να το ρίξουμε. 3 είναι μέσα μου. Γεια σας! Παιδιά, θα αρχίσουμε το βίντεο να πούμε στο σκοτάδι. Περιμένετε εδώ, εντάξει. Παιδιά, εκεί θα αρχίσουμε στο σκοτάδι. Και αυτό ήταν το βίντεο μας. Πάρτε αυτό. Άμα το θέλετε, πάρτε το, γιατί είναι, άμα θέλετε να το παίξετε, είναι Daily Figures.